προτεραιότητες των Ελλήνων μηχανικών και πάντα βέβαια με κριτήριο το κοινωνικό όφελος και σε συνεργασία με την πολιτεία να καταθέτει πρωτοπόρες, ρεαλιστικές και εφαρμόσιμες προτάσεις για την επίλυση όλων των παραπάνω θεμάτων, όπως σας είπα, όπως και άλλων θεμάτων. Ήδη έχουν κατατεθεί προτάσεις για τον ΚΕΝΑΚ και την εξοικονόμηση ενέργειας από τα κτίρια. Για τους ημιυπαίθριους επεξεργαζόμαστε τώρα μία ρηξικέλευτη, θα έλεγα, πρόταση όπου εξετάζουμε όλα τα ενδεχόμενα, ακόμα και αλλαγή του Γενικού Οικοδομικού Κανονισμού και επίλυση συνολικότερα ενός πλέγματος θεμάτων, όχι μόνο των ημιυπαίθριων και της αυθαίρετης δόμησης, αλλά και του τρόπου έκδοσης οικοδομικών αδειών και της κατάστασης η οποία υπάρχει στις πολεοδομίες και η οποία φυσικά δεν μας ευχαριστεί. Για να επανέλθουμε όμως στο σημερινό μας αντικείμενο, νομίζω ότι με τον ΚΑΝΕΠΕ θα δημιουργηθούν οι περαιτέρω θετικές συνθήκες ώστε για άλλη μια φορά οι Έλληνες μηχανικοί να υπηρετήσουν την ασφάλεια του ελληνικού λαού και την ανάπτυξη της χώρας. Και το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος, γι' αυτό το λόγο, μαζί με την Επιτροπή του ΚΑΝΕΠΕ, του ΟΑΣΠ, οργάνωσαν το σημερινό σεμινάριο με σκοπό να ενημερωθούν αναλυτικότερα οι Έλληνες μηχανικοί για το τελικό κείμενο του Κανονισμού Επεμβάσεων, το οποίο, όπως σας είπα, έχει τεθεί ήδη από τον ΟΑΣΠ σε δημόσια κρίση. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω όλη την Επιτροπή του ΚΑΝΕΠΕ που δούλεψε σκληρά για την ολοκλήρωση του κανονισμού και που σήμερα είναι και οι εισηγητές του σεμιναρίου μας και ιδιαίτερα βέβαια το βασικό εμπνευστή όλης αυτής της προσπάθειας, τον καθηγητή μας, τον κύριο Τάσιο. Εύχομαι καλή επιτυχία στο σεμινάριο και στην όλη προσπάθεια. Ευχαριστώ πολύ.